Παίρνει μια πατήση. Ναι. Όχι, μαλακή. Τι, θα κλείσω το Bluetooth. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, εγώ Δημήτρη είμαι. Δημήτρη με λένε, φίλε. Έχει το αυτοκίνητο, ρε φίλε. Δημήτρη. Έλα, πες μου. Το αυτοκίνητο, μια Σκόντα κόκκινη που έχει. Ναι, το Φαμπί, εγώ το πουλάω, ναι. Το πουλάς. Πόσα λεφτά αυτό, φίλε, δίνεις? Πού είσαι, 2006 μοντέλο είναι, έλα να το δεις κομποτά. Το από έξω. Το Του- μαγαζί. turbo- Το μάμε το έχω, το μάμε έχω εγώ. Turbo είναι αυτό, turbo. Αυτό turbo είναι. Τι είπες? Turbo είναι, φίλε, δεν ακούει Έλα καλά. να το κάνεις βόλτα, έλα. Αυτό βλέπω έχει εκεί τα spoiler όλα, ζάντα ωραία έχεις βάλει. Ναι, έλα να το κάνεις βόλτα σου λέω. Ναι, πόσο γρήγορα χτυπάει, 200. Εννοείται. Εννοείται, γιατί εγώ... Δεν πάει, η καινούργια αμάξι είναι. Ούτε το έχω στρώσει καλά γάλα. Α, μπράβο, Αυτό δεν φίλε. είναι και οικονομικά. Πόσα λεφτά δίνεις αυτό το αμάξι, ρε? 8.000 το δίνω. Τι Το μόνο, δεκάρι στο μόνο εικόνο. αυτό. Ρε, σίγουρα, ρε, φίλε, πολύ φθηνά, ρε. Τι τράκαρες σε αμάξι και το πουλάς τώρα? Τι? Τι τράκαρες σε αμάξι και το πουλάς 8.000 μόνο? Γιατί τι έχει το αμάξι. Τίποτα, ρε, λίγα λεφτά, ρε. Turbo, άμα είναι 8.000 μόνο, turbo. Τόσο το πουλάω μόνο. Φίλε, εγώ αυτό το αμάξι θέλω να το πάρω. Άμα είναι δηλαδή, άλογα πόσα έχει, 200 αυτό είναι που έχει το... Όχι, 75 ήδη είναι. 75. Έλα κάτω φώτο σου να μαθαίνεις. Τι 75 ρε φίλε, εγώ Skoda Turbo θέλω να πάρω. Αυτό που είναι γκάζι πολύ ρε πατά. Ξέρεις τι, εμένα με κορο... Όπως σου λέω, είναι ευκαιρία το αμάξι, είναι χαρά είναι. Έλα το κάνεις σου μια βόλτα. Ρε θα με κοροϊδεύουνε, αυτό το πάω εγώ στο Τύρανα, όλα κοροϊδεύουνε ρε μα. Τι, αυτό το πάω εγώ μάγκας είμαι. Θα πρέπει να πάω στο χωριό να πάθει όλο το χωριό πλάκα ρε. Τίποτα, άμα είναι 75 άλογα. Εγώ είδα έτσι τα αμάξι, είδε spoiler φουσκωμένα εκεί, γκάζια, πολλά λόγια έχει αυτή η αμάξι. Ζάπης τα πάντα, σου λέω να το κάνεις μια βόλτα και μετά θα μου πεις. Θα έρθω. Θες εσύ να φέρω και διαβατήριο να το πάρω το αυτοκίνητο βόλτα? Τι? Διαβατήριο να φέρω ρε, ελληνικά ρε γάμο μιλάω ρε. Τι διαβατήριο ρε. Πώς θα πάρω αμάξι βόλτα, έτσι να έρθω να κλέψει και μετά δεν... Εντάξει, δεν φέρνω διαβατήριο, θα έρθω να πάρω έτσι. Εντάξει. Φίλε, τώρα είσαι εσύ εκεί, μάμα, αυτό είναι εκεί που λέμε το γήπεδο, α. Εκεί το μάμα. Δεν πω καλά ρε. Ρε φίλε, εκεί το μαγαζί σου, πού είναι το μαγαζί? Το μάμ. Το μάμα εκεί στην γήπεδο που είναι. Ναι. Έγινε, έρχομαι 5 λεπτά είμαι εκεί ρε φίλε. Άντε. Άντε γεια σου ρε. Φοβάμαι από εκεί τώρα. Τι είναι αυτό? Πες μου, όχι ρε, γράφει.